Έχεις παρατηρήσει ποτέ τον σκύλο σου να σε κοιτάζει, έτσι? Όχι απλά να σε κοιτάζει, αλλά να καρφώνει τα μάτια του πάνω σου, σαν να προσπαθεί να σου πει κάτι που δεν μπορείς να ακούσεις με λόγια. Είναι εκείνες οι στιγμές που κάθεσαι ήρεμα και ξαφνικά νιώθεις αυτό το βλέμμα πάνω σου, βαθύ, επίμονο, σχεδόν ανθρώπινο, και τότε γεννιέται η απορία. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί με κοιτάζει έτσι? Η αλήθεια είναι ότι αυτό το βλέμμα δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι απλώς μία συνήθεια ή μία συμπεριφορά χωρίς νόημα. Πίσω από αυτό κρύβεται κάτι πολύ πιο βαθύ. Κάτι που έχει να κάνει με το πώς σε βλέπει ο σκύλος σου, πώς σε αισθάνεται και τι ρόλο παίζεις πραγματικά στη ζωή του. Και αυτό που θα ανακαλύψεις σήμερα μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι τις σχέσεις σας. Αλλά πριν προχωρήσουμε, θέλω να σου ζητήσω κάτι πολύ απλό. Αν αγαπάς τον σκύλο σου σαν μέλος της οικογένειας, κάνε εγγραφή στο κανάλι και γράψε στα σχόλια από ποια πόλη ή χώρα μας παρακολουθείς. Είναι απίστευτο να βλέπουμε ανθρώπους από όλο τον κόσμο που νιώθουν το ίδιο δέσιμο με τα ζώα του. Γιατί αυτό που θα μοιραστούμε τώρα δεν είναι απλά πληροφορία, είναι μια αποκάλυψη. Υπάρχει κάτι σχεδόν μαγικό στον τρόπο που σε κοιτάζει ο σκύλος. Δεν είναι ένα απλό βλέμμα, όπως αυτό που θα έριχνε σε έναν άγνωστο ή σε ένα άλλο ζώο. Είναι διαφορετικό, πιο βαθύ, πιο ήσυχο, σχεδόν σαν να σταματά ο χρόνος για λίγα δευτερόλεπτα. Εκείνη τη στιγμή, χωρίς να υποθεί ούτε μία λέξη, δημιουργείται μία σύνδεση που δύσκολα μπορεί να εξηγηθεί με λογική. Και όμως, αυτή η σιωπηλή επικοινωνία είναι από τις πιο ισχυρές μορφές σχέσης που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος με ένα ζώο. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι ο σκύλος τους απλά ζητάει φαγητό ή προσοχή όταν τους κοιτάζει έτσι. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο σύνθετη. Ο σκύλος σου σε παρατηρεί συνεχώς. Μαθαίνει τις κινήσεις σου, τις εκφράσεις σου, ακόμα και τις αλλαγές στη διάθεσή σου. Όταν σε κοιτάζει, δεν βλέπει απλά έναν άνθρωπο. Βλέπει το κέντρο του κόσμου του. Βλέπει την ασφάλεια, τη φροντίδα, την αγάπη, αλλά και την καθοδήγηση που χρειάζεται για να νιώσει ήρεμος. Σκέψου το για μια στιγμή. Όταν επιστρέφεις σπίτι μετά από μια δύσκολη μέρα, πριν καν πεις οτιδήποτε, ο σκύλος σου σε κοιτάζει και κάπως ξέρει. Ξέρει αν είσαι κουρασμένος, αν είσαι χαρούμενος, αν κάτι σε απασχολεί. Αυτό το βλέμμα δεν είναι τυχαίο. Είναι αποτέλεσμα χιλιάδων χρόνων εξέλιξης δίπλα στον άνθρωπο. Οι σκύλοι έχουν μάθει να διαβάζουν εμάς καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο ζώο. Αλλά υπάρχει και κάτι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Όταν ο σκύλος σου σε κοιτάζει στα μάτια, στον εγκέφαλό του απελευθερώνεται μία ορμόνη που λέγεται οξυτοκίνη. Είναι η ίδια ορμόνη που δημιουργεί δεσμό ανάμεσα σε μία μητέρα και το παιδί της. Δηλαδή, με απλά λόγια, όταν σε κοιτάζει έτσι, νιώθει αγάπη, νιώθει σύνδεση, νιώθει ότι ανήκει. Και ίσως το πιο συγκινητικό από όλα είναι ότι πολλές φορές, χωρίς να το καταλαβαίνεις, ανταποδίδεις αυτό το συναίσθημα. Κοιτάζεις κι εσύ τον σκύλο σου και νιώθεις μία ηρεμία, μία ζεστασιά που δεν μπορείς να εξηγήσεις. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Είναι ένας αόρατος δεσμός που χτίζεται κάθε μέρα, μέσα από μικρές στιγμές σαν κι αυτή. Οπότε, την επόμενη φορά που θα σε κοιτάξει έτσι, μην το αγνοήσεις, μην το θεωρήσεις δεδομένο, γιατί εκείνη τη στιγμή ο σκύλος σου δεν σου ζητάει απλά κάτι, σου λέει με τον δικό του τρόπο «Είσαι τα πάντα για μένα». Αν το σκεφτείς βαθύτερα, θα συνειδητοποιήσεις κάτι που ίσως δεν είχες ποτέ προσέξει πραγματικά. Ο σκύλος σου σε παρακολουθεί πολύ περισσότερο από όσο νομίζει, όχι με έναν αγχωτικό ή περίεργο τρόπο, αλλά με μία ήρεμη, σταθερή προσοχή. Είναι σαν να συλλέγει μικρά κομμάτια από σένα κάθε μέρα. Τον τρόπο που περπατάς, το πώς αλλάζει ο τόνος της φωνής σου, ακόμα και τις μικρές εκφράσεις στο πρόσωπό σου που ούτε εσύ ο ίδιος δεν αντιλαμβάνεσαι. Και εδώ βρίσκεται κάτι πραγματικά εντυπωσιακό. Οι σκύλοι δεν καταλαβαίνουν τις λέξεις όπως εμείς. Δεν ακούν το «είμαι καλά» και το επεξεργάζονται λογικά. Αντίθετα, διαβάζουν την ενέργεια πίσω από τις λέξεις. Αν πεις «είμαι καλά», αλλά μέσα σου νιώθεις πίεση ή λύπη, ο σκύλος σου θα το καταλάβει αμέσως και τότε θα σε κοιτάξει. Εκείνο το βλέμμα που μοιάζει σχεδόν ανθρώπινο, γεμάτο απορία, ενδιαφέρον, ακόμα και φροντίδα. Αυτό συμβαίνει γιατί για τον σκύλο σου
Εσύ είσαι το βασικό του σημείο αναφοράς. Είσαι αυτός που καθορίζει αν ο κόσμος είναι ασφαλής ή όχι. Όταν σε κοιτάζει, στην ουσία ρωτάει «Όλα είναι καλά, μπορώ να χαλαρώσω, είσαι ήρεμος» και αν η απάντηση είναι ναι, ακόμα κι αν δεν το πεις, εκείνος το νιώθει και ηρεμεί μαζί σου. Αλλά υπάρχει και μία πιο βαθιά πλευρά σε αυτό. Οι σκύλοι έχουν εξελιχθεί δίπλα στον άνθρωπο για χιλιάδες χρόνια. Δεν είναι απλώς ζώα που ζουν μαζί μας, είναι ζώα που έχουν μάθει να συντονίζονται μαζί μας. Αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές ο σκύλος σου αντιδρά όχι σε αυτό που κάνει, αλλά σε αυτό που νιώθει. Και το βλέμμα του είναι το πρώτο βήμα αυτής της σύνδεσης. Έχεις παρατηρήσει ποτέ ότι όταν είσαι σιωπηλός ή χαμένος στις σκέψεις σου, ο σκύλος σου σε κοιτάζει πιο έντονα? Δεν είναι τυχαίο. Εκείνες τις στιγμές προσπαθεί να γεμίσει τα κενά, να καταλάβει τι συμβαίνει μέσα σου. Είναι σαν να προσπαθεί να συμμετέχει στον εσωτερικό σου κόσμο, ακόμα και αν δεν μπορεί να τον κατανοήσει πλήρως. Και ίσως αυτό είναι που κάνει αυτή τη σχέση τόσο μοναδική. Δεν βασίζεται μόνο σε πράξεις ή συνήθειες, αλλά σε μια βαθιά, σχεδόν αόρατη κατανόηση. Ο σκύλος σου δεν χρειάζεται να του εξηγήσεις ποιος είσαι. Το βλέπει, το νιώθει και κάθε φορά που σε κοιτάζει έτσι, είναι σαν να σου λέει «Σε καταλαβαίνω», ακόμα και όταν δεν μιλάς. Αν σταθείς για λίγο και θυμηθείς αυτές τις στιγμές που ο σκύλος σου σε κοιτάζει, επίμονα, ίσως αρχίσεις να παρατηρείς κάτι που πριν σου ξέφευγε. Δεν είναι όλα τα βλέμματα ίδια. Άλλες φορές είναι ήρεμα και γλυκά, άλλες πιο έντονα, σχεδόν απαιτητικά και κάποιες φορές μοιάζουν γεμάτα ερωτήματα. Και εδώ ακριβώς κρύβεται το μυστικό. Κάθε βλέμμα μεταφέρει ένα διαφορετικό μήνυμα. Πολλοί άνθρωποι κάνουν το λάθος να ερμηνεύουν αυτή τη συμπεριφορά με έναν μόνο τρόπο, συνήθως τον πιο απλό. Θέλει κάτι. Και ναι, μερικές φορές ισχύει. Μπορεί να πεινάει, να θέλει βόλτα ή απλώς λίγη προσοχή. Αλλά αν μείνεις μόνο σε αυτή την εξήγηση, χάνεις το πιο σημαντικό κομμάτι της επικοινωνίας σας. Γιατί στην πραγματικότητα, το βλέμμα του σκύλου σου είναι σαν μία γλώσσα χωρίς λέξεις. Είναι ο τρόπος του να σου εκφράσει ανάγκες, συναισθήματα και σκέψεις που δεν μπορεί να πει αλλιώς. Όταν σε κοιτάζει με χαλαρό σώμα και απαλή έκφραση, συνήθως σου λέει «Είμαι καλά εδώ μαζί σου, νιώθω ασφάλεια». Όταν όμως το βλέμμα γίνεται πιο έντονο, συνοδεύεται από μικρές κινήσεις ή ανησυχία, τότε ίσως προσπαθεί να σου τραβήξει την προσοχή για κάτι συγκεκριμένο. Αλλά υπάρχει και μία πιο βαθιά, σχεδόν συγκινητική διάσταση. Κάποιες φορές, ο σκύλος σου σε κοιτάζει χωρίς να ζητάει τίποτα. Δεν θέλει φαγητό, δεν θέλει παιχνίδι, δεν περιμένει κάποια εντολή. Απλώς σε κοιτάζει. Και αυτές είναι οι στιγμές που το μήνυμα είναι πιο καθαρό από ποτέ. Θέλω να είμαι κοντά σου. Αυτό μου αρκεί. Σκέψου το λίγο. Στον κόσμο των ανθρώπων έχουμε μάθει να γεμίζουμε τη σιωπή με λόγια, να εξηγούμε, να αναλύουμε, να δικαιολογούμε. Ο σκύλος σου δεν το κάνει αυτό. Ζει τη στιγμή και όταν σε κοιτάζει έτσι, σου δίνει κάτι πολύ σπάνιο. Μια καθαρή, ανώθευτη παρουσία. Και ίσως αυτό είναι που μας αγγίζει τόσο βαθιά. Γιατί σε εκείνο το βλέμμα δεν υπάρχει κριτική, δεν υπάρχει προσδοκία, δεν υπάρχει πίεση. Υπάρχει μόνο σύνδεση. Μια απλή αληθινή σύνδεση που δεν χρειάζεται τίποτα άλλο για να υπάρξει. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα σε κοιτάξει έτσι, μην βιαστείς να υποθέσεις τι θέλει. Μείνε για λίγο εκεί. Κοίταξε τον πίσω. Και ίσως για πρώτη φορά αρχίσεις να καταλαβαίνεις τι πραγματικά προσπαθεί να σου πει. Υπάρχουν στιγμές που το βλέμμα του σκύλου σου δεν είναι απλώς επικοινωνία. Είναι ανάγκη. Όχι ανάγκη για φαγητό ή παιχνίδι, αλλά για κάτι πολύ πιο βαθύ. Για σύνδεση. Είναι εκείνες οι στιγμές που μπορεί να είσαι απορροφημένος στο κινητό σου, στις σκέψεις σου ή στις υποχρεώσεις της ημέρας και ξαφνικά σηκώνεις το κεφάλι και τον βλέπεις να σε κοιτάζει. Ήσυχα, υπομονετικά, σαν να περιμένει κάτι από σένα, όχι υλικό, αλλά συναισθηματικό. Και εδώ είναι που πολλοί άνθρωποι δεν το αντιλαμβάνονται. Νομίζουν ότι ο σκύλος απλώς δεν έχει τι να κάνει ή ότι βαριέται, αλλά στην πραγματικότητα, εκείνη τη στιγμή, ο σκύλος σου αναζητά επαφή. Θέλει να νιώσει ότι είσαι παρόν, ότι είστε μαζί, όχι μόνο στον ίδιο χώρο, αλλά και στην ίδια στιγμή.
Σκέψου πόσο συχνά συμβαίνει αυτό και στις ανθρώπινες σχέσεις. Μπορεί δύο άνθρωποι να βρίσκονται δίπλα-δίπλα, αλλά να είναι εντελώς αποκομμένοι ο ένας από τον άλλον. Ο σκύλος σου όμως δεν λειτουργεί έτσι. Δεν τον ενδιαφέρει απλώς η φυσική σου παρουσία. Τον ενδιαφέρει η προσοχή σου, η ενέργειά σου, το αν είσαι πραγματικά εκεί. Όταν σε κοιτάζει με αυτόν τον τρόπο, είναι σαν να σου λέει «Σε βλέπω, με βλέπεις κι εσύ». Και αυτή η ερώτηση, όσο απλή κι αν φαίνεται, είναι βαθιά. Γιατί δεν αφορά μόνο τον σκύλο σου, αφορά και εσένα. Αφορά το πόσο παρόν είσαι στις στιγμές που ζεις. Και υπάρχει κάτι ακόμα πιο συγκινητικό. Ο σκύλος σου δεν θα σταματήσει να προσπαθεί. Δεν θα παραιτηθεί εύκολα από αυτή τη σύνδεση. Θα συνεχίσει να σε κοιτάζει, να σε πλησιάζει, να βρίσκει μικρούς τρόπους να σου θυμίζει ότι είναι εκεί. Όχι επειδή χρειάζεται κάτι, αλλά επειδή εσύ είσαι ο κόσμος του. Αυτό το βλέμμα λοιπόν δεν είναι τυχαίο. Είναι μια πρόσκληση, μια ήσυχη αλλά δυνατή πρόσκληση να επιστρέψεις στη στιγμή. Να αφήσεις για λίγο ό,τι σε απασχολεί και να συνδεθείς. Και το πιο όμορφο, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι περίπλοκο, αρκεί να τον κοιτάξεις πίσω, να του δώσεις λίγη προσοχή, ίσως ένα άγγιγμα, γιατί για τον σκύλο σου αυτές οι μικρές στιγμές είναι τα πάντα. Δεν είναι όλα τα βλέμματα γεμάτα ηρεμία και αγάπη. Υπάρχουν στιγμές που ο σκύλος σου σε κοιτάζει διαφορετικά, λίγο πιο έντονα, λίγο πιο επίμονα, ίσως και με μία δόση ανησυχίας που δύσκολα περιγράφεται. Και εκεί είναι που πολλοί άνθρωποι μπερδεύονται, γιατί αυτό το βλέμμα δεν είναι πάντα εύκολο να αποκωδικοποιηθεί, αλλά είναι από τα πιο σημαντικά που πρέπει να μάθεις να αναγνωρίζεις. Ο σκύλος σου δεν μπορεί να σου πει με λόγια ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορεί να εξηγήσει ότι νιώθει άβολα, ότι κάτι το στρεσάρει ή ότι κάτι στο περιβάλλον του έχει αλλάξει. Αυτό που μπορεί να κάνει όμως είναι να σε κοιτάξει και μέσα από αυτό το βλέμμα να προσπαθήσει να σου μεταφέρει όλη αυτή την εσωτερική του κατάσταση. Ίσως έχεις παρατηρήσει στιγμές που σε κοιτάζει και ταυτόχρονα είναι πιο ακίνητος από το συνηθισμένο, ή το σώμα του είναι λίγο πιο σφιγμένο, ίσως τα αυτιά του είναι σε εγρήγορση ή η ουρά του δεν κινείται όπως συνήθως. Αυτά τα μικρά σημάδια, σε συνδυασμό με το βλέμμα του, είναι ο τρόπος του να σου πει «Κάτι δεν μου φαίνεται σωστό». Και εδώ είναι που η δική σου προσοχή κάνει τη διαφορά. Γιατί αν μάθεις να αναγνωρίζεις αυτές τις στιγμές, μπορείς να προλάβεις καταστάσεις πριν γίνουν πιο έντονες. Μπορείς να τον ηρεμήσεις, να τον απομακρύνεις από κάτι που τον αγχώνει ή απλώς να του δώσεις την ασφάλεια που χρειάζεται. Υπάρχει όμως και μία πιο λεπτή πλευρά σε αυτό. Κάποιες φορές η ανησυχία του σκύλου σου δεν προέρχεται από κάτι εξωτερικό, αλλά από εσένα. Αν είσαι αγχωμένος, νευρικός ή φορτισμένος συναισθηματικά, ο σκύλος σου το αντιλαμβάνεται. Και τότε σε κοιτάζει, όχι επειδή φοβάται για τον εαυτό του, αλλά επειδή προσπαθεί να καταλάβει εσένα. Είναι σαν να σου λέει «Είσαι καλά, κάτι άλλαξε». Και αυτή η στιγμή είναι ιδιαίτερα δυνατή, γιατί δείχνει πόσο βαθιά είναι η σύνδεσή σας. Ο σκύλος σου δεν είναι απλώς ένας παρατηρητής της ζωής σου, είναι ένας καθρέφτης των συναισθημάτων. Αν λοιπόν δεις αυτό το διαφορετικό βλέμμα, μην το αγνοήσεις. Μην υποθέσεις ότι δεν είναι τίποτα. Σταμάτα για λίγο και παρατήρησε. Τι συμβαίνει γύρω σου, τι νιώθεις εσύ, τι μπορεί να προσπαθεί να σου δείξει. Γιατί πολλές φορές ο σκύλος σου βλέπει πράγματα που εσύ δεν προλαβαίνεις να προσέξεις. Υπάρχει μία πλευρά σε αυτό το βλέμμα που λίγοι άνθρωποι κατανοούν πραγματικά. Δεν είναι μόνο επικοινωνία, δεν είναι μόνο ανάγκη ή ανησυχία. Είναι εμπιστοσύνη και μάλιστα μία εμπιστοσύνη τόσο βαθιά που για έναν σκύλο σημαίνει κάτι πολύ μεγαλύτερο από ότι για έναν άνθρωπο. Στον κόσμο των ζώων, το να κοιτάξεις κάποιον απευθείας στα μάτια δεν είναι πάντα κάτι θετικό. Σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να θεωρηθεί απειλή, πρόκληση ή ένδειξη κυριαρχίας. Κι όμως, ο σκύλος σου κάνει ακριβώς αυτό μαζί σου. Σε κοιτάζει στα μάτια χωρίς φόβο, χωρίς ένταση, με ηρεμία. Αυτό από μόνο του λέει πολλά. Γιατί για να το κάνει αυτό, πρέπει να νιώθει απόλυτα ασφαλής δίπλα σου. Πρέπει να έχει αφήσει πίσω του κάθε ένστικτο επιφυλακής και να έχει επιλέξει συνειδητά, με τον δικό του τρόπο, να σου εμπιστευτεί τον εαυτό του. Είναι σαν να σου λέει «Ξέρω ότι δεν θα με βλάψει, ξέρω ότι μπορώ να χαλαρώσω μαζί σου». Και αν το σκεφτείς πιο βαθιά,
Αυτό είναι κάτι που δεν χαρίζεται εύκολα. Η εμπιστοσύνη ενός σκύλου χτίζεται μέρα με τη μέρα, μέσα από μικρές πράξεις, από τη συνέπεια, από το πώς του μιλάς, από το πώς τον φροντίζεις, από το αν νιώθει ότι μπορεί να βασιστεί σε σένα. Και όταν φτάσει στο σημείο να σε κοιτάζει, έτσι, σημαίνει ότι έχεις κερδίσει κάτι πραγματικά πολύτιμο, αλλά υπάρχει και κάτι ακόμα πιο συγκινητικό. Ο σκύλος σου δεν σε εμπιστεύεται μόνο στις καλές στιγμές. Σε εμπιστεύεται και όταν είναι ευάλωτο, όταν φοβάται, όταν είναι κουρασμένος, όταν δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει γύρω του. Και σε αυτές τις στιγμές, το βλέμμα του γίνεται ακόμα πιο έντονο, σχεδόν σαν να σου παραδίδει τον εαυτό του. Είναι σαν να σου λέει «Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, αλλά ξέρω ότι είσαι εδώ. Και αυτό μου αρκεί». Και ίσως αυτή είναι η πιο καθαρή μορφή σχέσης που μπορεί να υπάρξει. Χωρίς όρους, χωρίς αμφιβολίες, χωρίς δεύτερες σκέψεις. Μία σχέση βασισμένη αποκλειστικά στην εμπιστοσύνη και την παρουσία. Την επόμενη φορά λοιπόν που ο σκύλος σου θα σε κοιτάξει έτσι, θυμήσου κάτι πολύ σημαντικό. Εκείνη τη στιγμή σου δίνει κάτι που δεν μπορεί να αγοραστεί, να ζητηθεί ή να επιβληθεί. Σου δίνει την απόλυτη εμπιστοσύνη του. Και αυτό είναι ανεκτήμητο. Υπάρχει κάτι σχεδόν απίστευτο όταν αρχίζεις να το παρατηρείς συνειδητά. Ο σκύλος σου δεν σε κοιτάζει μόνο για να σε καταλάβει, αλλά και για να σε αντικατοπτρίσει. Δηλαδή, πολλές φορές το βλέμμα που σου δίνει δεν δείχνει μόνο αυτό που νιώθει εκείνος, αλλά και αυτό που νιώθεις εσύ. Σαν ένας ζωντανός καθρέφτης που δεν δείχνει την εικόνα σου, αλλά την εσωτερική σου κατάσταση. Σκέψου τις στιγμές που είσαι χαρούμενος, ήρεμος, γεμάτος ενέργεια. Ο σκύλος σου σε κοιτάζει και σχεδόν αμέσως η στάση του σώματός του αλλάζει. Το βλέμμα του γίνεται πιο φωτεινό, πιο ζωντανό, γεμάτο ενθουσιασμό. Είναι σαν να συγχρονίζεται μαζί σου, σαν να πιάνει το σήμα της διάθεσής σου και να το κάνει δικό του. Αλλά το ίδιο συμβαίνει και στις δύσκολες στιγμές. Όταν είσαι πιεσμένος, σκεπτικός ή φορτισμένος συναισθηματικά, ο σκύλος σου το αντιλαμβάνεται πριν καν το εκφράσεις και τότε σε κοιτάζει διαφορετικά, πιο προσεκτικά, πιο ήρεμα, ίσως και με μια αίσθηση φροντίδας που δύσκολα μπορείς να εξηγήσεις. Δεν είναι απλώς παρατήρηση, είναι συμμετοχή. Και εδώ βρίσκεται κάτι πολύ βαθύ. Ο σκύλος σου δεν προσπαθεί να σε διορθώσει ή να σε αλλάξει. Δεν σε κρίνει για το πώς νιώθει. Απλώς είναι εκεί και συγχρονίζεται μαζί σου. Αυτό το βλέμμα είναι ο τρόπος του να σου πει «Σε νιώθω, είμαι εδώ μαζί σου, ό,τι κι αν περνάς». Αν το δεις έτσι, αυτή η σχέση αποκτά μια εντελώς διαφορετική διάσταση. Δεν είναι απλώς μια σχέση φροντίδας, όπου εσύ δίνεις και ο σκύλος σου λαμβάνει. Είναι μια αμφίδρομη σύνδεση. Μια σχέση όπου και οι δύο επηρεάζεται ο ένας τον άλλον, ακόμα και χωρίς λόγια. Και ίσως γι' αυτό, πολλές φορές, χωρίς να το καταλαβαίνεις, νιώθεις καλύτερα απλώς και μόνο επειδή σε κοιτάζει. Δεν έχει αλλάξει κάτι εξωτερικά, αλλά μέσα σου κάτι ηρεμεί. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι αποτέλεσμα αυτής της βαθιάς συναισθηματικής ανταλλαγής που συμβαίνει κάθε φορά που τα βλέμματά σας συναντιούνται. Αν λοιπόν θέλεις να καταλάβεις πραγματικά τον σκύλο σου, ξεκίνα από εκεί, από το βλέμμα του και ταυτόχρονα παρατήρησε και τον εαυτό σου. Γιατί πολλές φορές, μέσα από τα μάτια του θα δεις πράγματα που δεν είχες συνειδητοποιήσει ποτέ. Υπάρχουν στιγμές που το βλέμμα του σκύλου σου δεν είναι μόνο συναισθηματικό. Είναι πρακτικό. Είναι εκείνες οι φορές που σε κοιτάζει σαν να περιμένει μια απάντηση, μια κατεύθυνση, μια επιβεβαίωση ότι αυτό που κάνει ή πρόκειται να κάνει είναι σωστό. Και αυτή η λεπτομέρεια αποκαλύπτει κάτι πολύ σημαντικό για τη σχέση σας. Ο σκύλος σου σε βλέπει ως οδηγό του. Σκέψου μια απλή καθημερινή στιγμή. Βρίσκεστε έξω, ακούγεται ένας ξαφνικός θόρυβος και ο σκύλος σου σταματά. Αντί να αντιδράσει αμέσως, γυρίζει και σε κοιτάζει. Εκείνο το δευτερόλεπτο είναι καθοριστικό, γιατί στην ουσία σε ρωτάει πώς πρέπει να αντιδράσω. Είναι κάτι επικίνδυνο. Μπορώ να είμαι ήρεμος. Και το πιο εντυπωσιακό είναι ότι η απάντηση που θα πάρει δεν είναι μόνο από τα λόγια σου. Είναι από τη στάση σου, το βλέμμα σου, την ενέργειά σου. Αν εσύ παραμείνεις ήρεμος, είναι πολύ πιθανό να χαλαρώσει και εκείνος. Αν όμως δείξεις ένταση ή ανησυχία, θα το απορροφήσει αμέσως και θα αντιδράσει ανάλογα. Αυτό συμβαίνει γιατί ο σκύλος σου δεν βασίζεται μόνο στο ένστικτό του.
Έχει μάθει να βασίζεται σε εσένα. Σε έχει τοποθετήσει στο κέντρο του κόσμου του, όχι μόνο ως πηγή αγάπης, αλλά και ως σημείο αναφοράς για το τι είναι ασφαλές και τι όχι. Και εδώ υπάρχει μια ευθύνη που πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν πλήρως, γιατί κάθε φορά που σε κοιτάζει έτσι, σου δίνει την ευκαιρία να τον καθοδηγήσεις, να του δείξεις με τον τρόπο σου πώς να αντιμετωπίσει τον κόσμο. Δεν χρειάζονται περίπλοκες εντολές, αρκεί η παρουσία σου να είναι σταθερή και ξεκάθαρη. Υπάρχει όμως και μια πιο καθημερινή, πιο απλή εκδοχή αυτού του βλέμματος. Όταν κάθεται μπροστά σου και σε κοιτάζει, περιμένοντας ίσως για μια βόλτα, για παιχνίδι ή για φαγητό. Ακόμα και τότε δεν είναι απλώς ανυπομονησία. Είναι προσμονή σε συνδυασμό με εμπιστοσύνη. Ξέρει ότι εσύ θα αποφασίσεις πότε και πώς θα γίνει κάτι. Και αυτό, αν το δεις βαθύτερα, είναι ένα σημάδι σεβασμού. Όχι φόβου, αλλά αποδοχής του ρόλου σου στη ζωή του. Ο σκύλος σου δεν θέλει να πάρει τον έλεγχο. Θέλει να νιώθει ότι κάποιος τον καθοδηγεί με ασφάλεια. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα σε κοιτάξει έτσι, μην το δεις σαν απλή αναμονή. Δες το σαν μια ερώτηση και θυμήσου ότι η απάντηση που θα του δώσει διαμορφώνει τον τρόπο που βλέπει τον κόσμο. Υπάρχουν στιγμές που όλα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα σταματούν να έχουν σημασία. Όχι γιατί δεν είναι αληθινά, αλλά γιατί υπάρχει κάτι ακόμα πιο απλό και πιο βαθύ. Η αγάπη, εκείνες οι στιγμές που ο σκύλος σου σε κοιτάζει χωρίς να ζητάει τίποτα, χωρίς να περιμένει κάτι, χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος. Και όμως, μέσα σε αυτό το τίποτα κρύβονται τα πάντα. Είναι δύσκολο να το εξηγήσεις με λέξεις, αλλά το έχεις νιώσει. Κάθεσαι ήρεμα, ίσως κουρασμένος από τη μέρα σου, και ξαφνικά τον βλέπεις να σε κοιτάζει. Δεν κινείται, δεν κάνει κάτι ιδιαίτερο. Απλώς είναι εκεί και σε κοιτάζει. Και μέσα σε αυτό το βλέμμα υπάρχει μια ηρεμία, μια ζεστασιά που σε αγγίζει χωρίς να ξέρεις γιατί. Αυτό δεν είναι ανάγκη, δεν είναι επικοινωνία με την πρακτική έννοια. Είναι παρουσία, είναι το «είμαι εδώ μαζί σου» στην πιο καθαρή του μορφή. Ο σκύλος σου δεν σε αγαπάει επειδή κάνεις κάτι για εκείνον. Δεν σε αγαπάει επειδή του δίνεις φαγητό ή τον πας βόλτα. Σε αγαπάει γιατί είσαι εσύ. Και αυτό είναι κάτι που στον ανθρώπινο κόσμο συχνά χάνεται. Έχουμε μάθει να συνδέουμε την αγάπη με πράξεις, με ανταλλάγματα, με αποδείξεις. Ο σκύλος σου δεν λειτουργεί έτσι. Η αγάπη του είναι απλή, άμεση και συνεχής. Και το βλέμμα του είναι η πιο καθαρή έκφραση αυτής της αγάπης. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμα που κάνει αυτές τις στιγμές τόσο δυνατές. Ο σκύλος σου ζει στο παρόν. Δεν σκέφτεται το παρελθόν. Δεν ανησυχεί για το μέλλον. Όταν σε κοιτάζει, είναι 100% εκεί. Και αυτή η απόλυτη παρουσία είναι που κάνει το βλέμμα του να μοιάζει τόσο αληθινό, τόσο καθαρό. Και ίσως αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα που μπορεί να σου δώσει. Να είσαι κι εσύ εκεί, να ζεις τη στιγμή, να συνδέεσαι χωρίς περισπασμούς, χωρίς σκέψεις που σε τραβούν αλλού. Την επόμενη φορά που θα σε κοιτάξει έτσι, μην το αφήσεις να περάσει σαν μία ακόμα στιγμή της ημέρας. Μείνε εκεί, νιώσε το, γιατί εκείνη τη στιγμή, χωρίς λέξεις, χωρίς εξηγήσεις, ο σκύλος σου δείχνει τι σημαίνει αληθινή αγάπη. Μετά από όλα όσα είδαμε, ίσως αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι που πριν σου φαινόταν απλό. Αλλά στην πραγματικότητα είναι βαθύ και γεμάτο νόημα. Το βλέμμα του σκύλου σου δεν είναι ποτέ τυχαίο, δεν είναι μια συνήθεια, ούτε μια συμπεριφορά χωρίς σημασία. Είναι ένας καθρέφτης, μια γέφυρα, μια γλώσσα χωρίς λέξη που ενώνει δύο διαφορετικούς κόσμους. Και το πιο όμορφο είναι ότι αυτή η σύνδεση υπήρχε πάντα. Απλώς τώρα αρχίζεις να τη βλέπεις πιο καθαρά. Κάθε φορά που ο σκύλος σου σε κοιτάζει, σου δίνει μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία να σταματήσεις για λίγο, να αφήσεις στην άκρη την ένταση της καθημερινότητας και να συνδεθείς με κάτι αληθινό, απλό και ουσιαστικό. Ίσως να θυμηθείς στιγμές που το είχες προσπεράσει, που ήσουν απασχολημένος, κουρασμένος ή χαμένος στη σκέψη σου και δεν έδωσες σημασία σε αυτό το βλέμμα. Και αυτό είναι ανθρώπινο, συμβαίνει σε όλους μας. Αλλά από εδώ και πέρα κάτι αλλάζει. Γιατί τώρα ξέρεις ότι πίσω από αυτό το βλέμμα μπορεί να υπάρχει αγάπη, εμπιστοσύνη, ανάγκη για σύνδεση, ερωτήματα, ακόμα και μια προσπάθεια να σε καταλάβει καλύτερα. Ξέρεις ότι εκείνη τη στιγμή ο σκύλος σου δίνει ένα κομμάτι του εαυτού του και το μόνο που χρειάζεται από σένα
είναι να είσαι εκεί. Δεν χρειάζονται μεγάλες κινήσεις, δεν χρειάζονται περίπλοκες πράξεις. Μερικές φορές αρκεί να τον κοιτάξεις πίσω, να του δώσεις λίγα δευτερόλεπτα προσοχής, να του δείξεις ότι τον βλέπεις κι εσύ. Γιατί στο τέλος της ημέρας αυτή η σχέση δεν χτίζεται μόνο στις μεγάλες στιγμές, αλλά στις μικρές, στις σιωπηλές, σε εκείνες που δεν φαίνονται σημαντικές, αλλά είναι τα πάντα. Και ίσως, αν το επιτρέψεις, αυτό το βλέμμα να σου μάθει κάτι πολύ μεγαλύτερο. Όχι μόνο για τον σκύλο σου, αλλά και για τον ίδιο σου τον εαυτό. Για το πώς να αγαπάς πιο απλά, πιο αληθινά, πιο ουσιαστικά. Αν αυτό το βίντεο σου άλλαξε έστω και λίγο τον τρόπο που βλέπεις τον σκύλο σου, κάνε εγγραφή και μοιράσου στα σχόλια τη δική σου εμπειρία.